Σήμερα είμαστε μια ωραία παρέα, μια ιδιαίτερη παρέα. Έχουμε να μιλήσουμε για πολύ μπάλα, για πολλά θέματα. Έχουμε Λαϊκό Δικαστήριο την Δευτέρα στην Μαρμίτα Ανατολικής Θράκης 10-12, πόσο είναι δεν ξέρω. Τέλος πάντων εκεί κάπου, όπου δικάζουμε, δεν δικάζουμε, τι κάνουμε. Λέμε ποια ομάδα πιστεύετε ότι πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα βάσει απόδοσης, στο χορτάρι και μόνο. Όχι ποια πιστεύετε, ποια πρέπει να το πάρει. Και βάζουμε την ΑΕΚ, τον ΠΑΟΚ και τον Ολυμπιακό, τον Ατρόμητο. Δεν ξέρω, θα τον βάλουμε για τον Ατρόμητο σαν τέταρτη περίπτωση, γιατί ίσως τσιμπήσει κάποιους πόντους και αυτός. Μπορεί να έχουμε έκπληξη και να πάρει αυτός. Όπως παίξει, άμα παίξει όπως σήμερα. Ναι, άμα παίξει όπως σήμερα. Όπως σήμερα, γιατί όπως έπαιξε την τον ΠΑΟΚ, ναι, θα πεις μετά, ναι, ότι... Δύο θα είναι διεκδικητές. Θα τα πούμε. Και επίσης, κάνουμε ένα τεστ εκεί, μιας και μαζεύεται πολλής κόσμος και έχουμε και κοινωνικά θέματα. Ποια πιστεύετε ότι είναι το μεγαλύτερο ελάττωμα για μια γυναίκα? Η τούνη. Η γκρίνια, η απιστία, η μανία με την καθαριότητα, η σπατάλη ή η ζήλια. Και μάλλον, αν μπορέσουμε με τον κομμουνιστή, θα κάνουμε με βάση προτεραιότητας, δηλαδή ποιο είναι το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο ή το πέμπτο. Κατά σειρά. Ή μπορεί να το κάνουμε ποιο είναι για εσάς να ψηφίσετε. Έχει να κάνει και με το αν είναι σύζυγος, αν είναι ερωμένη, αν είναι χίλια δυο. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Γυναίκα είναι σύζυγος, ερωμένη τώρα, τι το η ίδιο. Η καθαριότητα, α πούμε, στην ερωμένη. Σύντροφο. Τόπε, τόπε. Εκτός και αν είναι πολύ καθαρή, δηλαδή όπως η Γκουίνεθ Πάλτρο που κάνει, που καθαρίζει το εδίο της με ατμό. Άλλο αν είναι τέτοια καθαριότητα. Εντάξει, δεν ξέρει τώρα.